άκουσα για το πρόβλημα των σκουπιδιών και πραγματικά πιστεύω ότι είναι ένα πρόβλημα που χρήζει κατάληψη. Γιατί τα σκουπίδια δεν είναι άχρηστα μεν, αλλά δεν είναι άχρηστα για το κράτος. Για τον καταναλωτή πελάτη είναι άχρηστα. Γι' αυτό και τα πετάει. Λοιπόν, θα κάνουμε 2 κινητοποιήσεις για να ικανοποιήσουμε και τις καταλήψεις, αλλά και όλους τους ανθρώπους του κόσμου, καθώς και ανθρώπους που δεν μπορούν να βρουν χρήματα για να ζήσουν. Τι θα κάνουμε? Θα οργανώσουμε μια συλλογή σκουπιδιών, όπου σε κάθε σακούλα σκουπιδιών θα προσφέρουμε 1 ευρώ. Από πού θα είναι τα σκουπίδια? Δεν μας ενδιαφέρει, ας μαζεύουν και από τους κάδους και μας φέρουν όσα θέλουν. Και ας είναι άλλου. Και τι έγινε? Αυτό θα είναι το ένα στυλ κινητοποίησης. 1 ευρώ για κάθε σακούλα σκουπιδιών που κατατίθεται, γιατί πάμε για ειδική ανακύκλωση που δεν μας ενδιαφέρει. Τέλος πάντων, για φιλανθρωπία θα το κάνουμε. Αλλά υποτίθεται για να πούμε ότι εργάστηκαν και οι άνθρωποι που χρειάζονται και κανένα φράγκο παραπάνω, ή το μπόνους να περάσουν λίγο καλύτερα. Μην σταθούμε στο εμπορικό και ότι θα βγάλουμε χρήματα. Το θέμα είναι να εξυπηρετήσουμε κάποιους ανθρώπους που ίσως χρειαστούν κάποια λεφτά, και επειδή ξέρετε οι πολίτες θέλουν να το παίζουν και κάπως θυγμένοι όταν τους ζητάνε ένα μικρό ποσό στο δρόμο, γιατί οι άλλοι έχουν τεράστια ανάγκη, να το κάνουμε έτσι ρε παιδιά, να μην ζητάνε οι άνθρωποι 50 λεπτά, 1 ευρώ στο δρόμο, ένα τσιγάρο. Να το κάνουμε οργανωμένα, να έχουμε στις πλατείες, να σας φέρουν μια σακούλα σκουπιδιά, να παίρνουν 1 ευρώ οι άνθρωποι. Να μην θίγονται και αυτοί οι πολύ πλούσιοι που τους ζήτησαν ένα 50 λεπτό και τους σύχθηκε η υπόλοιψη και η μαγιά, ας πούμε, αν θα το δίνε. Τέλος πάντων, για να μην τα πολυλογούμε, αυτή είναι μια κινητοποίηση που πιστεύω είναι φιλανθρωπική. Είναι μη κερδοσκοπική και έχει και χιούμορ. Τέλος πάντων, με τα πολλά μπορούμε να κάνουμε και μια άλλη δεύτερη κινητοποίηση, γιατί ξέρετε το θέμα είναι πολύπλοκο. Παρακολουθούσα τόσα χρόνια τις ειδήσεις και από ό,τι αντιλήφθησα, ενώ είχαν γίνει όλα τέλεια, τα είχαν βρει όλα τα οικονομικά, τα πάντα, αυτοί οι επιχειρηματίες που πήγαν πάντα πίσω από τους πρωθυπουργούς, το πρόβλημα ξέρετε ποιο ήταν? Ποια μάρκα θα έρθει από όλες? Ποια προτιμάει ο Έλληνας πολίτης? Γιατί σε όλα τα είχαν βρει, αλλά δεν ξέραν τι ρετσέτα να στείλουν οι άνθρωποι, και γι' αυτό καθυστέρησαν τόσο, ώστε να μείνουμε πιο λίγοι και να μπορούν να στείλουν με τα βεβαιότητας μία μάρκα η οποία θα βολεύει όλους. Αλλά για να μην υπάρχει αυτό το πρόβλημα της εμπορευματοποίησης και της τζαμπαραφοποίησης προϊόντων, γιατί καμία μάρκα, όπως και καμιά γυναίκα ή άντρα, δεν θέλει να μείνει στο ράφι, πιστεύω θα κάνουμε την εξής διαδήλωση, η οποία δεν θα έχει φωνές, αλλά θα έχει ουσία. Θα πάμε όλοι από μια σακούλα επιλογής με τις μάρκες της αρεσκίας μας, κάθε συσκευασίας, και θα γράψουμε η σακούλα της ημέρας που θέλουμε να σας φέρνουμε στην πλατεία για να παίρνουμε 1 ευρώ, ξέρετε. 1 ευρώ και πριν από εσάς να παίρνουμε τα προϊόντα για να φάμε. Για να έχουμε και τον πόνους του ευρώ. Άλλωστε με τόσο κόπο κάναμε, κουβαλάγαμε τη σάκουλα τόσα μέτρα μέχρι την πλατεία. Και βέβαια να έχουμε και δωρεάν τις συσκευασίες για να φάμε, να τις αδειάσουμε, να μην πάρουμε τα σκουπίδια του άλλου από τον κάδο και γίνουμε κλέφτες. Να είμαστε τίμοι, είπαμε, ας πούμε. Φιλανθρωπία, αλλά οι τιμιώτες τιμιώτες. Αυτό είναι ένα οικονομικό σύστημα που σώζει τις τράκες. Και οι τράκες σώζαν ζωές, αλλά αυτό το σύστημα θα σώζει και τις τράκες. Θα σώζει και πολλά άλλα πράγματα. Γιατί 3 σκουπίδια να πάει και το τσιγάρο, εντάξει, καλά είναι. Κάπου θα βρεις. Δεν μπορεί.
Δεν θα σου απαγορεύσουμε. Θα κάνουν και απεργία οι σκουπίδια, θα τους βάλουμε. Πείτε ρε παιδί μου. Άμα έχουμε οικονομική κρίση, θα τους βάλουμε. Να κάνουν μια απεργία. Να μην έχουμε πρόβλημα που μείναμε άνεργοι όλοι. Ή που πέσαν οι μισοί. Ή που είναι χαμηλό το επίδομα. Ή που εγώ, μόνιμα πελάτη στο τσιγάρο, έχω γεμίσει τσάμπα συσκευασίες και δεν θέλω να τις πετάξω χωρίς να πάρω πίσω το φόρο ότι τις αγόρασα. Αυτά που λέτε λοιπόν, τα πολλά, σήμερα πρωί, 42ο επεισόδιο. Δεν ξέρουμε τι θα κάνουμε στη συνέχεια. Συνεχίζεται η εκπομπή και τελειώνει λίγο νωρίτερα. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, γεια σας.